Πάμε. Πείτε σε αυτά τα παιδιά το μήνυμα που θα ήθελαν να πάρουν στην καρδιά τους φεύγοντας μετά από όλη αυτή την εμπειρία που θα έχουν μέσα σε αυτό το χώρο τον τόσο φορτισμένο. Τα παιδιά πρέπει να πληροφορηθούν πως αυτός ο τόπος που τώρα είναι ωραίος, ήρεμος, ιδηλιακός, μπορεί και να είδουν τα πουλιά, ωραία λουλούδια, ωραία δέντρα, και πραγματικά είναι ένας τόπος για να φτιάξεις ένα μικρό παράδεισο, και αντί να γίνει παράδεισος εδώ έγινε μια κόλαση. Κόλαση, καταλαβαίνετε όλοι τι θα πει. Έφερναν κόσμο εδώ, μανάδες, μπαμπάδες, παιδιά, παππούδες, γιαγιάδες, όλους, για να τους σκοτώσουν. Ήταν ένα εργοστάσιο θανάτου. Ίσως να μην έχει στην παγκόσμια ιστορία ή στο παρελθόν τέτοιου είδους έγκλημα με αυτόν τον τρόπο και επιπλέον σε τόσο μεγάλη έκταση, γιατί μιλάμε για εκατομμύρια άμαχο πληθυσμό, δηλαδή όχι στρατιώτες σε μία μάχη, αλλά ερχόντουσαν, σε πέρβανα το σπίτι όπως ήσουν ή χωρίζοντάς από την δικιά σου οικογένεια και σε φέρνανε σε μέρη όπως το Μαουτχάουζεν, το οποίο ήταν ένας τόπος εξοντώσεως. Σε αυτόν τον τόπο που βλέπετε εξοντώθηκαν, φαντάζομαι πως καταλαβαίνετε, τους σκότωσαν δηλαδή με διάφορους τρόπους, άσχημους μαρτυρικούς τρόπους. Οι άνθρωποι ήταν άμαχοι και ήταν και μικρά παιδιά, πολύ πιο μικρά και από εσάς, και δεν είχαν κάνει τίποτα. Αυτό όμως που είχαν κάνει είναι ότι οι πατεράδες τους και οι παππούδες τους φταίγανε γι' αυτό, διότι είχαν δημιουργήσει ένα κόσμο. Δεν το έκαναν επίτηδες, αλλά δεν πρόσεξαν και γινόντουσαν τρομεροί πόλεμοι με εκατομμύρια νεκρούς, είτε στο μέτωπο, στον πόλεμο, είτε στις πόλεις, βομβαρδίζοντάς τους με τρομερά όπλα όπως είναι οι ατομικές βόμβες. Τώρα πια έπεσαν και ατομικές βόμβες, και άμαχοι άνθρωποι, όπως λέμε, οι οποίοι δεν κρατούσαν ένα πιστόλι, ούτε απειλούσαν κανένα, δεχόντουσαν από τον ουρανό αυτές τις βόμβες και σκοτωνόντουσαν κατά δεκάδες χιλιάδες. Αυτό, παιδιά, που πρέπει να θυμόμαστε από όλη την ιστορία είναι ακριβώς αυτό είπα. Τι συνέβη. Δεν είναι το να λέμε μετά από τόσα χρόνια αυτός φταίει ή αυτός φταίει, αυτό το κράτος ή το άλλο κράτος. Εάν με ρωτήσετε εμένα, θα σας πω ότι φταίνε όλα τα κράτη και όλοι οι λαοί που έλαβαν μέρος σε αυτόν, διότι έπρεπε να φροντίσουν να μην γίνει πόλεμος. Τον πόλεμο δεν το δημιουργεί μόνο ένας λαός. Λέμε ότι κύριοι υπέτειοι αυτού του πολέμου ήταν οι Γερμανοί του Χίτλερ και οι Ιταλοί του Μουσολίνη. Αυτόν τον φασιστικό πόλεμο, το λέω φασιστικό γιατί είναι αυτοί που λέγαμε φασίστες, φταίνε και εκείνοι που επιτρέψανε να δημιουργηθεί αυτό ο φασισμός. Ο φασισμός ήταν η μάνα μιας ιδεολογίας, μιας παραφροσύνης. Παραφροσύνη ήταν ο πόλεμος, και η ανθρωπότητα παρακολούθησε μια γενοκτονία, όπως λέμε. Γενοκτονία σημαίνει εξοντώνω ένα λαό. Οι Γερμανοί προσπάθησαν να εξοντώσουν όλους τους Εβραίους, τα γυναικόπαιδα. Δεν υπήρχε ούτε κράτος τότε εβραϊκό, ούτε όπλα είχαν οι Εβραίοι, τίποτα. Τους μαζένανε από τα σπίτια τους και από τα μαγαζιά τους και από τις δουλειές τους
και είδαμε κάτι όπως εγώ, οι άνθρωποι της ηλικίας μου και άλλοι νεότεροι ή λιγότερο γέροι, είδαν πράγματα που δεν είχαν ξαναγίνει ποτέ στην ιστορία, τόσο φρικτά. Πόλεμοι είχαν γίνει, γενοκτονίες είχαν γίνει, κι άλλα τέτοια στην κυριολεξία τρελά παραφροσύνης πράγματα, κακούργας παραφροσύνης δεν είχαν γίνει, κι όμως έγιναν. Το θέμα δεν είναι τώρα να θυμόμαστε ποιοι το κάνουν αυτό, ποιοι φταίνε πιο πολύ και αυτοί φταίνε πιο λίγο. Σε ένα τέτοιο μαζικό έγκλημα και εκείνος που φταίει λίγο και εκείνος που φταίει πολύ είναι εξίσου ένοχοι. Αυτό που έχετε εσείς καθήκον, θα το έλεγα, υποχρέωση, αλλά φροντίδα για τον εαυτό σας τον ίδιο και για τους ανθρώπους που αγαπάτε και που είναι η κοινωνία στην οποία θα ζήσετε, είναι ποτέ πόλεμος, ποτέ ο πόλεμος. Υπάρχουν τόσο, η ζωή μπορεί να είναι πάρα πολύ ωραία, μα πραγματικά πολύ ωραία, και το να την κάνεις κόλαση, το να την κάνεις έγκλημα, είναι η μεγαλύτερη βλακεία που υπάρχει. Εγώ θα σας το πω και αλλιώς. Δοξολογούμε το Θεό, πηγαίνουμε στις εκκλησίες, ευλογούμε, υπάρχουν ύμνοι για το Θεό και γιατί μια ωραία πλάση που έκαμε, και πραγματικά είναι αυτός ο ωραίος κόσμος. Ας υπάρχουν και οι καταιγίδες, ας υπάρχουν και οι σεισμοί, ας υπάρχουν και όλα τα φυσικά φαινόμενα, τα άγρια και καταστρεπτικά, αλλά υπάρχουν άλλα τόσα ή μάλλον πολλές φορές περισσότερα ωραία πράγματα σε την πλάση, και η ζωή του ανθρώπου μπορεί να είναι ωραία. Το να δολοφονείς αυτή την ωραία ζωή είναι ένα πολύ μεγάλο αμάρτημα και τεράστια βλακεία. Οι έξυπνοι άνθρωποι φροντίζουν να αφανίζουν ότι είναι επικίνδυνο όχι μόνο για τον εαυτό τους αλλά και για το διπλανό, γιατί πολύ συχνά ο άνθρωπος νομίζει πως αυτό που παθαίνει ο διπλανός του είναι μακριά από αυτόν. Δεν είναι καθόλου. Ό,τι συμβαίνει στον ένα συμβαίνει σε όλους. Εγώ που έζησα αυτό το μοναδικό στην ιστορία της ανθρωπότητας γεγονός απ' εχθές, αυτό θα σας συνιστούσα, θα σας συμβούλευα. Αγαπάτε το διπλανό σας, αγαπάτε και αυτόν που είναι πιο πέρα, και τελικά να αγαπάτε και αυτούς, ή αν όχι να αγαπάτε, όμως να φροντίζετε και αυτό που ήταν παλιά πρώτα εχθρός σας να μην είναι, ή τουλάχιστον να μην γίνει ποτέ εχθρός σας. Η έχθρα αρχίζει από τόσο τα μικρούλα, μεγαλώνει και μπορεί να δούμε ξαφνικά να γίνεται ένα τεράστιο έγκλημα που δολοφονεί όχι λίγους ανθρώπους κάπου, αλλά δολοφονεί τεράστιο μέρος του πληθυσμού της γης. Εύχομαι να ζήσετε ωραία, να τραγουδάτε και αντί άλλες ασχολίες που σε πάνε σε δρόμο με κακίες που βγάζουν τα ένστικτά μας που δεν είναι καλά, τα κακά ένστικτα, ξέρετε τα ποια ένστικτα, να σας βγαίνουν στο δρόμο που είναι δημιουργικός και καλός. Τώρα να σας πω ότι ο δρόμος που μας πάει εκεί είναι ο πολιτισμός. Η μουσική μας πάει σε ωραίες σκέψεις,
σε ωραία συναισθήματα. Το καλό βιβλίο ομορφαίνει τον κόσμο όπως τον ομορφαίνουν τα λουλούδια. Η μουσική το ίδιο. Τι άλλο? Ο καλός κινηματογράφος. Ο πολιτισμός πρέπει να είναι η ζωή του ανθρώπου πάνω στη γη. Να λέμε γεννήθηκε για να ζει ωραία. Και βοήθημα μεγάλο σε αυτό είναι ο πολιτισμός. Ποιος ακούει μουσική, ωραία μουσική, και δεν γίνεται καλύτερος. Οι άνθρωποι που ακούνε τραγούδια, όση ώρα κρατάει μια συναυλία, θα έλεγα εγώ, είναι πολύ καλύτερη από ό,τι είναι πριν αρχίσει η συναυλία και άμα τελειώσει. Λοιπόν, μένετε σε μια συναυλία